Δεν μπορώ, λέω να δισταθώ σε αυτό το γκούτσι φόρεμα που φοράς και στο ρυθμό που απόψε μη σου κολλάει. Δεν είναι ένα θέμα δυτικής ατυχής. Έχουμε περηφανία όλοι και λόγω τιμής. Με πάνω περιστέρι σε εδώ ζώνη τραβάς. Και μου φίλες σου τα θεωρείτε μπασλάς. Από την άλλη εγώ δεν πάω και πατάω από τι. Γιατί είναι μέρος με γυναίκες που έχουν δηλαδή. Με ένα κοριστάκι ενός πλουσίου μπαμπά που ξέρει μόνο 1000 τρόπους να του κλέβουν λεφτά. Κάνε το μάξιμο μικρό σκοπί. Πάλε το ούτινο που κάτσε στη φυσιά μπεμπεμπέ. Καλή νύχτα μαμά και παριστάνει το πιπά με τα λεφτά του μπαμπά. Του μπαμπά πάρε αυτό το πασκαλά. Μαμά και μπαμπά και υπόπισίνο και λεφτά. Να του αλύσει δρουκερό στο ψωμί και κάθε τάλεξη να βρίσκει στη μεγάλη κλειδί. Έλα που δεν μπορώ, λέω να δισταθώ σε αυτό το γκούτσι φόρεμα που φοράς και στο ρυθμό που απόψε το κορμί σου κουνάς. Έλα που δεν μπορώ, λέω να δισταθώ σε αυτό το βράδυ το φόρεμα που φοράς στο ρυθμό που απόψε σου κουνάς.